Πες τίποτα. Πες τίποτα. Ό,τι και να πω θα είναι λίγο, αδερφέ. Ο ένας βουτάει, ο άλλος ψαρεύει. Να δω ποιος θα πιάσει τα πιο πολλά. Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θέλω να μοιραστώ μαζί σας κάτι το οποίο αποτελεί πραγματικότητα για το δικό μου ψάρεμα. Δεν είναι η καθημερινότητα, αλλά είναι κάτι που δεν είναι και σπάνιο. Πρόκειται για ένα εξαιρετικά βαθύ ψάρεμα και μεγάλα θυράματα. Τα ψάρια που θα δείτε σε αυτά τα βίντεο τυχαίνει να είναι σφυρίδες, όχι πως δεν υπάρχουν άλλα θυράματα σε αυτά τα βάθη, απλά αυτά που διάλεξα από τα βίντεο που έχω στο σκληρό δίσκο που είναι αφιερωμένος για τα υποβρύχια βίντεο τέλος πάντων, τυχαίνει να είναι σφυρίδες. Για λόγους οι οποίοι θεωρώ ότι είναι ευνόητοι, όταν κάποιος επιλέγει να κάνει ένα τέτοιο ψάρεμα θα πάει με φίλους οι οποίοι ξέρει ότι μπορεί να βασιστεί επάνω τους και ότι θα τον βοηθήσουν αν υπάρξει κάποια δυσκολία. Στην προκειμένη περίπτωση, όπως θα δείτε και στο βίντεο αυτό, εγώ έχω και αρκετούς φίλους οι οποίοι ψαρεύουν και ψαροντόφεκο αλλά και με καλάμι και έχουμε τέλος πάντων την τύχη να υπάρχουν κάποια στίγματα που έχουν αυτές τις προδιαγραφές και μπορούν να δώσουν κάποια ψάρια. Και προφανώς, για όσους τον γνωρίζετε, ένας από αυτούς τους φίλους είναι ο Παναγιώτης ο Ανιφαντής. Σε αυτή τη βουτιά κατεβαίνω σε ένα μονόπετρο το οποίο είναι χαμένο σε μια μεγάλη έκταση άμμου και καθώς κατεβαίνω βλέπω μια σφυρίδα να περιφέρεται γύρω-γύρω. Αυτό το ψάρι δεν είναι μεγάλο, αλλά δεν είναι μεγάλο, είναι τύπου 5 κιλά, 6 κιλά, κάτι τέτοιο. Και τυχαίνει εκείνη τη μέρα να έχει πολύ φως, να είναι διαυγές στο νερό και να μπορώ να δω και να αντιληφθώ από μακριά το τι συμβαίνει. Έτσι λοιπόν κατεβαίνοντας βλέπω το ψάρι να κυκλώνει την πέτρα και να πηγαίνει από την αντίθετη πλευρά από αυτή στην οποία κατεβαίνω εγώ. Κάνει να μπει εκεί σε ένα θαλάμι που γνωρίζω ότι αυτή η πέτρα έχει είσοδο από εκείνη την πλευρά, αλλά διστάζει και φεύγει. Έχοντας αυτή την εικόνα στο μυαλό μου και γνωρίζοντας ακριβώς πώς συμπεριφέρονται τα ψάρια σε αυτό το σημείο, σε αυτόν τον τόπο, αποφασίζω να κάτσω εκ διαμέτρου αντίθετα από την πλευρά που κινήθηκε η σφυρίδα και να περιγράψω την πέτρα, το περίγραμμα δηλαδή της πέτρας, από την αριστερή της πλευρά. Αυτό το κάνω για τον εξής λόγο, γιατί θεώρησα ότι η σφυρίδα μάλλον θα ξανακινηθεί από την αριστερή πλευρά της πέτρας και αν υπάρχει κάτι μέσα στην πέτρα, ίσως να βγει να δει τι είναι αυτό το οποίο κατεβαίνει σε αυτό το βάθος. Πράγματι έτσι και έγινε και το αποτέλεσμα είναι μια πάρα πολύ ωραία σκηνή με μια βολή που είναι εγκεφαλική, πεθαίνει το ψάρι κατευθείαν και το μέγεθος του ψαριού είναι λίγο πάνω από 12 κιλά.
Σε διάφορα σεμινάρια που έχω κάνει σχετικά με το ψαροντούφαιγο και συγκεκριμένα με θέμα τα εναλλασσόμενα βάρη ή στα σεμινάρια που κάνουμε του εκπαιδευτικού οργανισμού SI, στο τρίτο επίπεδο βέβαια που ασχολούμαστε με εναλλασσόμενα βάρη, πολλές φορές έχω υποστηρίξει την άποψη και όντως το πιστεύω πάρα πολύ, ότι τα εναλλασσόμενα πρέπει να γίνονται σε ένα βάθος τέτοιο το οποίο μπορεί κανείς να καταδυθεί με σταθερά. Αν κανείς καταδύεται πιο βαθιά από ό,τι μπορεί ουσιαστικά με τη βοήθεια των εναλλασσόμενων, αυτό είναι μια πολύ επικίνδυνη κατάσταση. Αντιλαμβάνομαι ότι το γεγονός να υπάρχει σε κοινή θέα ένα βίντεο το οποίο δείχνει ψαροντούφαιγο μέχρι και 60 μέτρα δεν είναι κάτι κοινό και ίσως θα μπορούσε να είναι προκλητικό. Απλά πριν βιαστεί κάποιος να κρίνει αυτό το βίντεο και να γράψει ένα σχόλιο το οποίο θα στεναχωρήσει εμένα και ουσιαστικά θα φανερώσει ότι κάποιος λέει κάτι βιαστικά, χωρίς να κρίνει σε βάθος αυτό που βλέπει ή αυτόν που το κάνει, θα σας πω εγώ το εξής, ότι φέτος πριν από ένα μήνα, 1,5 μήνα από ότι γράφουμε αυτό το βίντεο, θα σας πω ότι βούτυξα αρκετές φορές κάτω από 100 μέτρα και μάλιστα στο παγκόσμιο πρωτάθλημα έκανα 125 μέτρα με σταθερά βάρη, όχι εναλλασσόμενα. Θα σας πω ότι αυτά τα μέτρα τα ψαρεύω πάνω από 15 χρόνια και μέχρι στιγμής είναι ελάχιστα τα βίντεο που φανερώνουν στο κανάλι μου ότι είτε μπορώ είτε όντως πραγματοποιώ αυτό το ψάρεμα. Επίσης θα ήθελα να υπογραμμίσω σε αυτούς που πάλι θα βιαστούν να πούνε κάτι χωρίς να το σκεφτούν, ότι σας παρακαλώ δείτε το κανάλι μου και σκεφτείτε ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει βουτήξει 125 μέτρα στη ζωή του έχει το 80%, το 90% του καναλιού στο YouTube του οποίου του ανήκει αφιερωμένο σε ρηχό, σε πολύ ρηχό και σε ψάρεμα σε μεσαία βάθη. Αυτό λοιπόν πριν αποφασίσετε να γράψετε ένα σχόλιο το οποίο θα μας φέρει όλους σε δύσκολη θέση, παρακαλώ να το σκεφτείτε. Το επόμενο είναι ένα πάρα πολύ ωραίο πλάνο. Είναι μια σφυρίδα την οποία την πιάνω στα 57 μέτρα και κατεβαίνω σε ένα σημείο το οποίο έχει κάποιες έτσι ξεκομμένες δομές μεταξύ τους και το εντυπωσιακό είναι ότι κατά τη διάρκεια που κατεβαίνω δεν βλέπω τα ψάρια, αλλά όταν προσγειώνομαι και περιμένω λιγάκι αρχίζουν να διαγράφονται σφυρίδες. Στην προκειμένη περίπτωση είναι 11 ψάρια, τα οποία είναι όλα στο δικό μου πεδίο, είναι μια μαγική στιγμή, είναι από τις λίγες φορές που έχω ζήσει κάτι τέτοιο και έχω τη δυνατότητα να διαλέξω. Δεν βιάζομαι να κάνω κάποια βολή, αλλά περιμένω να σιγουρευτώ και μάλιστα εξαιτίας του γεγονότος ότι είναι σχετικά βαθιά, εξαιτίας του γεγονότος ότι το όπλο που έχω δεν είναι το μεγαλύτερο όπλο που είχα εκείνη τη μέρα μαζί μου ή έχω τέλος πάντων γενικότερα. Διαλέγω πολύ συνειδητά, ενώ δίπλα έχει ένα ψάρι το οποίο είναι λίγο πάνω από τα 10 κιλά το υπολογίζω, πολύ συνειδητά διαλέγω να χτυπήσω ένα άλλο που είναι ακριβώς δίπλα του και είναι όπως δείχνει η ζυγαριά μετά κοντά στα 6 κιλά. Ελπίζω να το απολαύσετε.
Έχουμε και άλλα βίντεο να δούμε που έχουν πολύ ωραίες βολές, αλλά δεν είναι όλα ρόδινα σε μια τέτοια κατάσταση. Ένα από τα βασικά προβλήματα του τόσο μεγάλου βάθους είναι το γεγονός ότι πολύ απλά αν κάνεις μια βουτιά, μετά η επόμενη έχει μεγάλο χρονικό διάστημα στο οποίο μπορεί να πραγματοποιηθεί. Δηλαδή για βουτιές στις τάξεις των 50, 55, 60 μέτρων, εγώ σε καμία περίπτωση δεν κάνω πάνω από 3 βουτιές την ώρα, ίσως ούτε πάνω από 2. Στο βίντεο που ακολουθεί θα δείτε κάτι το οποίο έχει να κάνει ακριβώς με αυτό το πράγμα. Κατεβαίνω, δεν έχει κάτι άλλο και ρίχνω σε μία συναγρίδα. Όταν έριξα, θεώρησα ότι θα το κρατήσω το ψάρι. Το ψάρι το πήρα χαμηλά προς την κοιλιά και του άφησα λίγο μολυνέ για να πάει να χωθεί κάτω από την πλάκα στην οποία είχα κάνει το καρτέρι μου. Βγαίνω πάνω με σκοπό να περιμένω και να ξανακατεύω, να δευτερώσω για να πάρω το ψάρι. Δυστυχώς, στο διάστημα που μεσολαβεί, γιατί σε αυτά τα μέτρα, όπως είπα και προηγουμένως, θέλει να περιμένεις για αρκετή ώρα στην επιφάνεια, για λόγους ασφαλείας, το ψάρι σκίστηκε και δυστυχώς το έχασα. Ένα πράγμα που συνηθίζω να κάνω όταν κατεβαίνω σε μέρη που δεν έχω ξανακατέβει, και αυτό το συγκεκριμένο δεν το είχα ξαναδεί, με πήγε ο φίλος μου ο Παναγιώτης, είναι να προσπαθώ να παρατηρώ τον τόπο όσο πιο καλά γίνεται, έτσι ώστε να το θυμάμαι για επόμενη φορά και αντίστοιχα στην προκειμένη περίπτωση να δώσω και την πληροφορία στον Παναγιώτη που δεν έχει καταδυθεί εκεί, να ξέρει πώς είναι η μορφολογία του κομματιού. Κατεβαίνοντας λοιπόν προς τα κάτω, βλέπω σε κάποιο σημείο ένα μαχαίρι. Και εκτός από μαχαίρι βλέπω και παραπέρα, δεν ξέρω αν αυτά φαίνονται στην κάμερα, αλλά βλέπω και πιο πέρα και αρκετές μολυβοκεφαλές από κάποια μέθοδο που χρησιμοποιούν αυτοί που ψαρεύουν με καλάμι. Τέλος πάντων, γενικότερα λόγω νοοτροπίας, αν μπορώ να πάρω κάποιο σκουπίδι μαζί μου να το πετάξω έξω ή να κάνω κάτι το οποίο είναι προς το καλό του περιβάλλοντος, γενικότερα το κάνω. Έτσι και στην προκειμένη περίπτωση βλέπω το μαχαίρι, παίρνω το μαχαίρι και συνεχίζω να κάνω το ψάριμά μου. Στην ίδια βουτιά, ενώ συνεχίζω τη βουτιά για να ανιχνεύσω το κομμάτι. Και πάνω στο συρτό που κάνω βλέπω δύο ωραία ψάρια, δύο ωραίες σφυρίδες, εκ των οποίων κάθονται η μία λίγο πιο ψηλά και η άλλη λίγο πιο χαμηλά στο βυθό. Η αλήθεια είναι ότι τις ζυγίζω εκείνη την ώρα στο μέγεθος. Θα δείτε δηλαδή στην αρχή στοχεύω σε αυτή που είναι πιο πάνω, μετά συνειδητοποιώ ότι είναι μικρότερη και αλλάζω τη στόχευσή μου στην μεγαλύτερη.
και το αποτέλεσμα είναι μια πολύ ωραία βολή, η οποία αφήνει και αυτή το ψάρι στον τόπο. Λοιπόν φίλοι, αυτό είναι φοβερό κομμάτι. Θα σου το δείξω. Λοιπόν, Καταρχήν όλα τώρα τα καλύτερη. τα ίδια. Σε αυτό το πλάνο τώρα θα δούμε μια ωραία σφυρίδα, την οποία την πιάνω στο βάθος των 56 μέτρων, σε ένα κομμάτι το οποίο ουσιαστικά έχει πάρα πολύ μικρό τόπο. Και το ψάρι αυτό είναι σε αυτό που λέμε στο νέτο, δηλαδή στο κομμάτι πάνω στην άμμο, στο κομμάτι που δεν έχει μορφολογία. Κατεβαίνοντας, αντιλαμβάνεστε ότι όταν δεν έχει κάπου να κρυφτείς, να χρησιμοποιήσεις τέλος πάντων μια δομή υπέρ σου για να κινηθείς, είσαι τελείως εκτεθειμένος και δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Εγώ βλέπω ότι το ψάρι κάθεται πάνω στην άμμο μακριά από τις βραχώδεις δομές και κατεβαίνω και αποφασίζω σιγά σιγά με συρτό να κινηθώ επάνω του. Βέβαια, η πραγματικότητα είναι ότι περιμένω λίγο περισσότερο από ό,τι θα έπρεπε και το ψάρι τελευταία στιγμή πριν πατήσω τη σκανδάλη σπάει και αποφασίζει να κάνει έτσι μια τοξοειδή κίνηση, όπως κάνουν οι σφυρίδες συνήθως σε τέτοια μέρη, να κινηθεί προς τις πέτρες. Ήξερα ότι λόγω συμπεριφοράς, είναι σύνηθες για αυτά τα ψάρια, να κάνουν μια κίνηση τύπου 15-20 μέτρα πορείας προς τα εκεί που θα θέλανε να κινηθούν τελικά και μετά να σταματάνε για να ξαναπαρατηρήσουν αυτό το οποίο τους ενόχλησε. Έτσι λοιπόν και εγώ, χωρίς να κόψω τη βουτιά μου ή χωρίς να διστάσω, περιμένω να δω πού θα σταματήσει αυτή η πορεία του ψαριού. Όντως, κάποια στιγμή σταματάει, αλλάζω κι εγώ την κατεύθυνσή μου, πηγαίνω προς τα εκεί, αλλά αυτή τη φορά το προλαβαίνω ακριβώς λίγο πριν πεταχτεί. Και πιάνω μια πολύ ωραία σφυρίδα περίπου 6 κιλά.
Τελευταίο πλάνο για αυτό το βίντεο είναι μία σφυρίδα ακόμη, η οποία βρίσκεται στο βάθος των 58,5 μέτρων. Αυτή είναι μία πέτρα ξεκομμένη και έχει ωραίες δομές, ωραία χαράκια επάνω της. Το θέμα όμως είναι ότι εκείνη την ημέρα την οποία την επισκέφθηκα, πρώτα απ' όλα έχει συννεφιά, η οποία επηρεάζει πάρα πολύ την ορατότητα σε αυτά τα μέτρα, και επίσης, επειδή είναι και πολύ πρόσφατα, έχει και θερμοκλινές. Δηλαδή έχει αρχίσει το κρύο το νερό να καλύπτει πλέον αυτές τις περιοχές. Μαζί με το κρύο το νερό όμως έχει έρθει και πολύ θολούρα. Παρά το γεγονός ότι στην κάμερα ευτυχώς κάπως φαίνεται σχετικά καθαρά το πλάνο, σας πληροφορώ ότι εγώ εκείνη τη στιγμή δεν έβλεπα σχεδόν τίποτα κατεβαίνοντας. Και αποφασίζω να κάτσω δίπλα από την πέτρα, κοιτάζοντας προς αυτήν, χωρίς όμως να έχω δει κάτι. Και ξαφνικά βλέπω ένα ψάρι μέσα από την ομίχλη να σηκώνεται, πηγαίνω προς τα πάνω του και ευτυχώς του κάνω μια πολύ καλή βολή, όπως το δείτε έτσι, που είναι από τις πιο ικανοποιητικές, είναι από αυτές οι οποίες αφήνω το ψάρι νεκρό επί τόπου και επιστρέφω στην επιφάνεια, πολύ χαρούμενος για αυτό το οποίο είδα και έζησα. Κλείνοντας αυτό το βίντεο, θα ήθελα να υπογραμμίσω ότι δεν είναι παρένεση προς κανέναν να επιχειρήσει κάτι τέτοιο. Σε κάθε βίντεο δικό μας βάζουμε ένα disclaimer στην αρχή, το οποίο λέει ότι το footage που θα δείτε, τα βίντεο που θα δείτε, έχουν να κάνουν με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει αφιερώσει όλη του τη ζωή σε αυτό, προπονείται συστηματικά, έχει καλώς ή κακώς εξαιρετικές επιδόσεις στην ελεύθερη κατάδυση και καλώς ή κακώς εξαιρετικές επιδόσεις στο ψαροντούφεκο. Και όταν λέμε εξαιρετικές επιδόσεις, δεν λέμε κάτι που υποστηρίζω εγώ, είναι κάτι που αποδεικνύεται μέσα από τις αγωνιστικές διαδικασίες. Οπότε, εν κατακλείδη, θέλω να σας πω ότι βάλτε στο μυαλό σας ότι πρόκειται για μια εξαιρετική κατάσταση. Για να φτάσει κάποιος σε τέτοιο επίπεδο πρέπει να αφιερώσει πάρα πολύ χρόνο και πάρα πολύ κόπο στη ζωή του, να περάσει μέσα από εκπαιδευτικές διαδικασίες και βεβαίως να βρεθεί δίπλα σε ανθρώπους οι οποίοι τον αγαπάνε και τον στηρίζουν. Σας ευχαριστώ πολύ, θα σας δώσω το επόμενο.